Είναι Δευτέρα 25 Απριλίου. Βρισκόμαστε επάνω στην Εύξηνο λέσχη Πτολεμαΐδας, μια παρέα από εξαιρετικούς πόντιους. Μαζί μας έχουμε έναν πόντιο από τον Πόντο, είναι από την Τσάικαρα του Πόντου, είναι ο Μεμέτ. Ένα εξαιρετικό παιδί, πάρα πολύ καλό. Ο Πλακίδης, ο Σούλης. Εδώ είναι ο Παργορίδης, ο δάσκαλος της Εύξηνου Λέσχης. Αυτός είναι που μαθαίνει τα παιδιά τους ποντιακούς. Ο Τσενεκίδης, ο Χρήστος, ο δεξιοτέχνης της λύρας. Μας χαρίζει τόσες χαρές ο Χρήστος. Σε συνέχεια ο Γιωρίκας τεμέτερο, ο Δημητριάδης, ο Κεμεγετζής και τραγουδάνων. Ναι. Στη σειρά είναι ο Γιώργος ο Δημητριάδης από την αναράχη της Πτολεμαΐδας. Στην καταγωγή είναι Κερασούντιος. Ο Χρήστος ο Τσενεκίδης από την Κατερίνη, στην καταγωγή είναι Σουρμενίτες. Ο Υπάτης τώρα ο Γιώργος ο Δημητριάδης, είναι η λύρα
που έστειλες πριν από 35 χρόνια στον Πασά στο Γοργόρ είναι φτιαγμένη από το Μακαρίτη, το Θανάση, το Μιλή και μας προκαλεί και ιδιαίτερη συγκίνηση, τουλάχιστον εμάς τους αργυροπολίτες, βλέποντας τη λύρα του Θανάση ύστερα από 20 χρόνια μετά το θάνατό του. Συγκινημένος δεν μπορώ να πω τίποτα περισσότερο. Başka yollar taşlı geliyor kalem kaşlı. Başka yollar taşlı geliyor kalem kaşlı. Ne oldu sana yavrum dayman gözlerin yaşlı. Ne oldu sana yavrum dayman gözlerin yaşlı. Sistanın tepesi dillerin yerim. Sistanın tepesi dillerim inlerim. Benim gibi sevgi yar dayman ne göresin yar. Benim gibi sevgili dayman göresin yar. Hüzünlendim ben yine. Akşam oldu hüzünlendim ben yine. Hasret kaldım gözlerinin rengine. Hasret kaldım gözlerinin rengine. Όπως είπα και πιο μπροστά, εξαιρετικοί και μεζετίδες. Ο Ανδρονικής ο Νίκος από την παλιά γενιά των Ποντίων είναι τόσο ενθουσιασμένος, τόσο χαρούμενος που βρίσκεται στον αληθινό κύκλο του. Είναι όλο χαρά. Κοιμότανε και όταν τον είπαν η λύρα ο Γιώργος ο Δημητριάδης, τραγούδι ο Χρήστος ο Τσιμικίδης και στη λύρα είναι τα δύο αηδόνια της Πτολεμαΐδος.